Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω ένα νέο τρόπο στο πώς να αποκτήσετε δωρεάν ίντερνετ σε Κοσμοτέ, WhatsApp και Vodafone. Αρχικά πριν να ξεκινήσουμε, καλά είναι να σιγουρευτείτε ότι το κινητό σας είναι Android, ότι έχετε κάτω από 1 ευρώ στο λογαριασμό σας και δεν έχετε καθόλου MB. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα ότι δεν έχω καθόλου λεπτά στη κάρτα μου και ούτε MB. Βλέπετε? Ωραία. Λοιπόν, αυτό που θα κάνετε εσείς τώρα είναι να κατεβάσετε το XP Siphon από το link που έχω κάτω στο description και όχι από το Play Store, γιατί δεν λειτουργεί αυτό. Όταν κατέβει το Siphon θα πρέπει πρώτα να ενεργοποιήσετε τις άγνωστες πηγές που βρίσκονται στις ρυθμίσεις του κινητού. Ωραία. Όταν το κάνετε εγκατάσταση θα πάτε πάνω αριστερά και θα πατήσετε αυτές τις τρεις μπάρες. Μετά θα πατήσετε εδώ που λέει XP Generator και εδώ που λέει URL θα βάλετε το proxy server ανάλογα με το πάροχο που έχετε. Εφόσον εγώ έχω WhatsApp θα βάλω me.whatsapp.gr. Ωραία. Μετά εδώ κάτω θα πατήσετε το κουτί που λέει Real Host και εφόσον το πατήσετε αυτό θα πατήσετε Generate. Ωραία, όταν γίνει Generate μετά θα πατήσετε Connect και εδώ θα πατήσετε Tunnel Hole Device. Ωραία. Τώρα εφόσον έκανε Connect θα σας δείξω ότι δουλεύει. Βλέπετε? Λειτουργεί κανονικά. Λοιπόν παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο και σας δούλεψε το κολπάκι, κάντε το ένα share έτσι ώστε να το δουν και οι φίλοι σας που θέλουν τσάμπε ίντερνετ. Και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.